Το τηλέφωνο σου! Έχω την κινητό! Το τηλέφωνο σου! Τώρα! Ωχ, Χριστέ μου! Φτωχό παιδί ρε, μου πήρε το κινητό ρε, τώρα το πήρα. Τα μπουτσουρουμπέρα χέρια ό,τι τώρα γίνεται, άρε. Τώρα, Άγια μου. Ναι. Με ζεστές. Να πω τώρα, τι έβαλες. Ήρθα ένα σταλίστικη μου μόλις το μαχαίρι εδώ πάει και μπήρε το κινητό. Φτωχό παιδί μου. Όλη την μέρα δουλεύω εδώ πέρα και πήρε ένα κινητάκι να έχω. Μην αρισκείς. Θα το πιάσω για σένα. Ωραία, κινητάρα ρε, ωραία, του σακάτεψα τον πιτσιρικά. Πήρας και το κινητό. Ωραίο, καλό τηλέφωνο. Νομίζεις να σε βρω. Θα το γίνω με λίγο. Πάρτο. Τι φαίνεται. Δεν θέλω να με χτυπήσεις. Μη με χτυπάω. Δεν το βλέπω. Τι να κάνω τόσο ζώο. Να το βρήκε ρε το κινητό ρε, να το βρήκε ρε γάμο, κοινωνία του. Δεν ξέρω. Να το ζω! Δεν ήρθα να το βρω! Θέλω να είσαι καλά, να είσαι καλά! Να είσαι καλά! Τι μου έκανες, όλα τα καλά υπάρχουν σε όλη την κύλους μου! Δεν θα είσαι καλά, αυτό είμαι εδώ, βλαφοζόρω κοντά σας!